Λοιπόν, πάμε σε αυτήν την άσκηση. Λέει η Μαριέλνα πήγε σχολείο 5 χρονών, πέρασε το 1/4 της ζωής της σε σχολεία και όταν αποφοίτησε βρήκε αμέσως δουλειά, δούλεψε το μισό της ζωής της και όταν αφιπηρέτησε έζησε ακόμη 14 χρόνια. Πόσο χρόνο ήταν όταν αφιπηρέτησε? Λοιπόν, για να κάνετε πώς το βίντεο, δοκιμάστε την και πάμε να δούμε μια δική μου λύση. Λοιπόν, σε τα προβλήματα πολύ να κάνουμε και ένα timeline, έτσι που να καταλαβαίνουμε λίγο τι μας λέει το πρόβλημα. Άρα μας είπε ότι πήγε σχολείο 5 χρονών, άρα δηλαδή γεννήθηκε δαμέ ήταν 0, δαμέ ήταν 5, άρα δαμέ πήγε σχολείο. Εντάξει. Πέρασε το 1/4 της ζωής της σε σχολεία. Άρα ας βάλω μια άλλη γραμμούλα δαμέ και να πω ότι τούτο δαμέ είναι το 1/4 και εν όλα τα σχολεία. Εντάξει. Και όταν αποφοίτησε, λέει, βρήκε αμέσως δουλειά. Άρα ολόισα δαμέ, δηλαδή δαμέ ξεκινάει η δουλειά, έτσι. Ξεκινάει η δουλειά δαμέ. Δούλεψε το μισό της ζωής της, άρα βάλω δαμέ ότι φτάσει να πούμε περίπου δαμέ, εντάξει, ενδεικτικά. Το μισό της ζωής της, άρα το μισό είναι το 1/2. Και όταν αφιπηρέτησε, άρα δαμέ, κάπου δαμέ αφιπηρέτησε δηλαδή, αφιπηρέτησε, έζησε ακόμη 14 χρόνια. Άρα τούτο δαμέ 14 χρόνια και δαμέ είναι το τέλος, ας πούμε. Εντάξει. Λοιπόν, ωραία, άρα και τούτο δαμέ μπροστά είναι 5. Και ρωτά πόσο χρόνο ήταν όταν αφιπηρέτησε. Άρα θέλουμε την ηλικία ακριβώς σε το σημείο δαμέ. Ποια είναι η ηλικία δαμέ. Έτσι, θέλουμε την ηλικία. Τώρα, παρατηρούμε ότι βασικά τα σχολεία και η δουλειά μαζί πόσο σύνολο της ζωής της παίρνει. Έχουμε τα σχολεία και η δουλειά παίρνουν 1/4 συν 1/2. Και αν κάνουμε ομώνυμα εδώ πέρα, θα πάει 1, 2, οπότε είναι 1 σε 2 δια 4, δηλαδή 3/4 της ζωής της είναι τα σχολεία και η δουλειά. Άρα το υπόλοιπο 1/4 που μένει, τι είναι το υπόλοιπο? Η υπόλοιπη ζωή, ας πούμε. Ναι, βασικά είναι σαν να φύγω τώρα τα σχολεία και τη δουλειά και βασικά μένει μου τα 14 χρόνια που μείναν μετά την αφιπηρέτηση και τα 5 που ήταν στην αρχή πριν πάει σχολείο. Έτσι, άρα η υπόλοιπη ζωή είναι 5 συν 14 που μου κάνει 19. Και το 19 βασικά είναι ενώ ότι υπολείπεται που το 3/4 είναι το 1/4. Άρα λοιπόν το 1/4 του χ μπορούμε να πούμε της ζωής της, αν το χ θεωρήσω ότι είναι η ηλικία, ας πούμε, που ενάχει στο τέλος, έτσι, που ενάχει στο τέλος, είναι η ηλικία τέλους, ας το πούμε, εντάξει. Το 1/4 που τούν τη ζωή είναι τούν τα 19 χρόνια, εντάξει, που έβγαλα το 1/4 των σχολείων, το 1/4 της δουλειάς, άρα μου μείνε τούτο που έχω στην αρχή και τούτο που έχω στο τέλος μετά την αφιπηρέτηση, εντάξει, τούτο που έχω πριν τα σχολεία, από το 1/4 της ζωής της και το 1/4 της ζωής της σε 19 χρόνια. Επομένως, αν κάνουμε χιαστή από εδώ πέρα, έτσι, και κάνω χιαστή εδώ, άρα θα έχω ότι το χ μου είναι 19 επί 4 και 19 επί 4 μας κάνει 76. Άρα 76 είναι η ηλικία που έζησε. Έτσι, η ηλικία που έζησε. Η ηλικία που έζησε. Όμως δεν είναι τούτο που ρωτάει η ερώτηση. Η ερώτηση λέει πόσο χρόνο αφιπηρέτησε. Άρα από αυτήν την ηλικία πρέπει να έρθω και να πάω πίσω δαμέ. Δηλαδή να πάω πίσω 14 χρόνια. Άρα αφιπηρέτησε στα 76 μείον 14 που μου κάνει 62 χρονών.